Καλησπέρα σας, είμαι η Πέγγι Μαρτιώνου, είμαι παιδιατρική εργοθεραπεύτρια και θα ήθελα να σας καλωσορίσω φέτος στο δικό μας παραμυθένιο κόσμο. Τα σχολεία βρίσκονται πρώτων πυλών, εμείς αναμένουμε με πάρα πολύ χαρά το οποιοδήποτε παιδάκι μπορεί να νιώθει μειονεκτικά, άβολα, περιθωριοποιημένο, να έχει τις δικές του δυσκολίες. Ούτως ή άλλως το κάθε παιδί είναι ξεχωριστό, αντιμετωπίζεται διαφορετικά. Θέλουμε να αναπτύξουμε όλες τις δεξιότητες στο έπακρο, ώστε να μπορεί να συνυπάρχει με τους συνομιλίκους του, να μπορεί να συνυπάρχει με τους φίλους του, να έχουν μια αρμονική σχέση, να μην νιώθει άσχημα για τον οποιονδήποτε λόγο, να μειώσει ίσως κάποιες δυσλειτουργικές συμπεριφορές του και μαζί να καταφέρουμε να γίνει όσο πιο ανεξάρτητο και όσο πιο κοντά στην ηλικία την οποία βρίσκεται, τη χρονολογική του ηλικία, αυτόνομο. Θέλω να σας πω πως βρισκόμαστε στην Ελευθερίου Βενιζέλου 41 στο Νέο Ψυχικό. Ο χώρος μας είναι ευπρόσδεκτος για όλα τα παιδάκια που επιθυμούν να κάνουν μια αλλαγή στη ζωή τους, μια βελτίωση στη ζωή τους, να μας εκμυστηρευτούν τα πιο κρυφά τους μυστικά, θέλοντας εμείς να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής τους. Γι' αυτό και θα σας περιμένουμε με πάρα πολύ χαρά στο χώρο μας και θα είμαστε εκεί για εσάς και για οτιδήποτε χρειαστείτε. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια, περιμένουμε στο παραμύθι μας. Γεια σας!